Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα στο Πάρκο Καινοτομίας Joyce. Βρισκόμαστε εδώ στα πλαίσια του ευρωπαϊκού έργου RITA, το οποίο συντονίζει το Ινστιτούτο Ανάπτυξης και Επιχειρηματικότητας. Το RITA, όπως ήδη γνωρίζετε, έχει σαν στόχο τη συμμετοχή της νεολαίας στη δημοκρατική ζωή και την κοινωνία. Έχουν υπάρξει κάποιες πρώτες συναντήσεις νέων όλων των χωρών, Ελλάδα, Ιταλία, Ιορδανία, Τινησία, όπου οι νέοι μας εξέφρασαν τα προβλήματά τους και περνάμε τώρα στο δεύτερο κύκλο συναντήσεων με τους ανθρώπους ουσιαστικά που βρίσκονται στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Τους φέρνουμε κοντά με τους νέους για να προσπαθήσουμε μέσα στα πλαίσια του έργου να βελτιώσουμε την επικοινωνία. Μαζί μας είναι ο Δημήτρης, εκπρόσωπος της νεολαίας της Λάρισσας, και η κυρία Νικολίνα Ζερβού, εργαζόμενη πολλά χρόνια με την νεολαία. Θα θέλαμε να περάσουμε σε κάποιες βασικές ερωτήσεις που έχουν να σας κάνουν. Νικολίνα. Γεια σας και από μένα. Ποιες πρωτοβουλίες έχει αναλάβει ο Δήμος για την ενδυνάμωση της νεολαίας και την προώθηση της συμμετοχής στα κοινά? Καταρχάς, να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σε αυτόν τον εξαιρετικά όμορφο χώρο για ένα τόσο ενδιαφέρον ζήτημα που έχει να κάνει με την νεολαία. Και θέλω να πω ότι ο Δήμος των Λαρισσαίων έχει δώσει φωνή στους νέους της πόλης εδώ και πολλά χρόνια. Αρχικά με τη συγκρότηση του Τοπικού Συμβουλίου Νέων του 2008 και στη συνέχεια μετά από μια περίοδο αδράνειας με τη συγκρότηση του Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας από το 2020. Μάλιστα ήταν από τους πρώτους δήμους στη χώρα που προχώρησε στη συγκρότηση του Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας, καθώς Δημοτικά Συμβούλια Νεολαίας υπάρχουν σήμερα σε 10 περίπου δήμους. Η στενή μας συνεργασία, η προώθηση των ζητημάτων που απασχολούν τις νέες και τους νέους της πόλης μας, αλλά και η ανάπτυξη κοινών πρωτοβουλειών Δημοτικής Αρχής και Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας είναι στην κορυφή των προτεραιοτήτων μας. Οι νέοι μας συνεδριάζουν, προτείνουν, εισάγουν θέματα που τους αφορούν στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης, υλοποιούν δράσεις και συνέργειες με φορείς της πόλης και όχι μόνο. Επίσης, θέλω να αναφέρω ότι η Λάρισα και πιο σωστά οι νέες και οι νέοι της Λάρισσας θα διεκδικήσουν το 2025 τον τίτλο της Εθνικής Πρωτεύουσας Νεολαίας. Συνεργαζόμαστε με μεγάλη συνέπεια, με προσεκτικό σχεδιασμό προς αυτή την κατεύθυνση. Θα θέλατε να μας πείτε λίγο πιο συγκεκριμένα ποιες είναι οι δράσεις του Δήμου που θα μπορούσαν να συμβάλλουν στην ανάπτυξη δεξιοτήτων και στην επαγγελματική προοπτική των νέων? Ξέρετε, το εξαιρετικά ενδιαφέρον με τη Λάρισα, και αυτό πρέπει να σημειωθεί, είναι πως έχει πολύ νεανικό πληθυσμό. Στην απογραφή του 2011, η μεγαλύτερη ηλικιακή ομάδα του Δήμου Λαρισσαίων ήταν οι ηλικίες 0-14 ετών. Αριθμός περίπου 24.620 άτομα. Διπλάσιος αριθμός σε σχέση με κάθε άλλη ηλικιακή ομάδα. Αν και δεν έχουν δοθεί αναλυτικά τα στοιχεία της απογραφής του 2021, εδώ πρέπει να σημειώσω ότι ο Δήμος Λαρισσαίων είναι από τους 6 δήμους της χώρας που σημείωσε πληθυσμιακή αύξηση σε σχέση με το 2011. Αν κάνουμε λοιπόν μια προβολή σε βάθος δεκαετίας, πρόκειται για νέους και για νέες που σήμερα είναι στην ηλικία των 14 έως 25 ετών. Οι σημερινοί λοιπόν 30'άδες και 35'άδες σίγουρα είναι αυτοί που έχουν υποστεί τις συνέπειες των διαδοχικών κρίσεων. Κρίσεις όπως είναι το brain drain, η έλλειψη προοπτικής των προηγούμενων ετών. Αυτούς λοιπόν τους νέους ανθρώπους τους θέλουμε εδώ, να ζήσουν, να δημιουργήσουν, να ευημερήσουν. Στο πλαίσιο λοιπόν της στρατηγικής μας για τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη για τα επόμενα έτη και ως το 2027, στα πλαίσια της επόμενης προγραμματικής περίοδου δηλαδή, υλοποιούμε 2 εμβληματικά έργα. Πρώτον, είναι η δημιουργία και λειτουργία θερμοκοιτίδας επιχειρήσεων για την ενίσχυση του πρωτογενή και δευτερογενή τομέα. Το δεύτερο είναι η ανάπτυξη ψηφιακής πλατφόρμας για την ενίσχυση της απασχόλησης, την επιστροφή νέων επιστημόνων στην πόλη μας και την κάλυψη των αναγκών των τοπικών επιχειρήσεων και του πρωτογενούς τομέα. Είναι τα βασικά, τα πρώτα βήματα για να δώσουμε στους νέους και στις νέες της πόλης μας όλα τα εφόδια που χρειάζονται για την ανάπτυξη των δεξιοτήτων τους, αλλά κυρίως για την προοπτική της επαγγελματικής τους εξέλιξης. Υπέροχο. Ουσιαστικά όλα αυτά έρχονται σαν απάντηση, χωρίς εσείς να το γνωρίζετε, γιατί δεν ήσασταν στις συναντήσεις των νέων. Έρχονται σαν απάντηση σε όλους τους προβληματισμούς που παρουσίασαν στον πρώτο κύκλο συναντήσεων. Δημήτρη, θέλεις να συνεχίσεις?
Φυσικά, γεια σας και από μένα. Η ερώτηση που θέλω να σας κάνω είναι ποιες ευκαιρίες επαγγελματικής ανάπτυξης και κατάρτισης προσφέρει ο Δήμος στους νέους και πώς συνεργάζεται ο Δήμος με άλλους φορείς και οργανισμούς για την υποστήριξη της νεολαίας. Πολύ ωραία ερώτηση. Συνεργαζόμαστε στενά με τη ΔΥΠΑ, είναι η Υπηρεσία Απασχόλησης, αναφορικά με προγράμματα νέων, ανέργων κυρίως, οι οποίοι θέλουν να αποκτήσουν επαγγελματική εμπειρία. Τους δίνουμε λοιπόν τη δυνατότητα να απασχοληθούν σε έναν από τους μεγαλύτερους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης της χώρας, όπως είναι ο Δήμος Λαρισαίων. Και στα πλαίσια της απασχόλησης αυτής να αποκτήσουν πολύτιμη εμπειρία. Επίσης, συνεργαζόμαστε στενά με το Επιμελητήριο της Λάρισας και μαζί λειτουργούμε το Γραφείο Στήριξης Μικροεπιχειρηματικότητας, που συνδέει την ευκαιρία δημιουργίας νέων επιχειρήσεων με την ανάγκη για απασχόληση, δίνοντας τη δυνατότητα στους νέους που είναι άνεργοι, που βρίσκονται εκτός της αγοράς εργασίας, να μπορέσουν να συντάξουν τις δικές τους επιχειρηματικές ιδέες και να μπορέσουν να αυτοαπασχοληθούν. Ο Δήμος Λαρισαίων έχει μεγάλη συμμετοχή σε πολλά ευρωπαϊκά προγράμματα, τα οποία υλοποιούνται δράσεις και έργα με άμεση ανταπόκριση στις ανάγκες των νέων, ιδίως ευάλωτων κατηγοριών όπως άνεργοι, πρόσφυγες κτλ. Ενώ παράλληλα προχωράμε στην εκ νέου υπογραφή ενός μνημονίου συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το οποίο αποτελεί έναν από τους βασικούς πυλώνες δημιουργίας αξιόλογου επιστημονικού δυναμικού για την πόλη μας. Θα προχωρήσω και στην τελευταία ερώτηση. Έχοντας δει εσείς τα εργαλεία που έχουμε αναπτύξει και τις θεματικές για να εκπαιδευτούν οι νέοι, πιστεύετε ότι το πρόγραμμα ΡΙΤΑ μπορεί να βοηθήσει τη βελτίωση της ζωής των νέων στη Λάρισα? Από αυτά που έχω δει μέχρι στιγμής, εκτιμώ ότι κάθε εργαλείο που στοχεύει και ενισχύει τη μεγαλύτερη συμμετοχή των νέων, είτε στη λήψη των αποφάσεων, είτε στην υιοθέτηση πολιτικών που δίνουν ακόμα περισσότερες ευκαιρίες στους νέους και στις νέες, είτε αυτοί είναι επαγγελματίες, είτε είναι νέοι επιστήμονες, είτε είναι νέοι γονείς, είτε είναι νέοι αγρότες, είναι μια ευπρόσδεκτη πρόσκληση για συνέργειες. Παράλληλα, μέσω της διακρατικής επικοινωνίας, που είναι ένας από τους βασικούς στόχους του προγράμματος, εξυπηρετείται και ο στόχος της εξωστρέφησης για την πόλη μας, που αποτελεί για μας βασικό στόχο ως νέα δημοτική αρχή, η εξωστρέφεια της πόλης, η ανάδειξη των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της, η θέση της γεωγραφικής στο κέντρο της Ελλάδας. Οπότε κάθε τέτοια προσπάθεια σαφώς αποτελεί ένα ακόμα εργαλείο στη φαρέτρα της Δημοτικής Αρχής και όλων των εμπλεκόμενων φορέων στην ανάπτυξη ευκαιριών για τους νέους της περιοχής μας. Πέρα από τις θεματικές που έχουμε αναπτύξει και το εκπαιδευτικό υλικό που δίνουμε, μέσα στο εργαλείο της πλατφόρμας ΡΙΤΑ, υπάρχει και θα υπάρξει σύντομα, όταν ολοκληρωθεί η δημιουργία της πλατφόρμας, ένα section το οποίο λέγεται gamification. Τι προσπαθούμε να κάνουμε λοιπόν? Προσπαθούμε να δώσουμε στους νέους την ευκαιρία να βρουν οι ίδιοι τρόποι να δραστηριοποιηθούν στην κοινωνία. Μέσα σε αυτό το gamification υπάρχουν 10 προκλήσεις. Εντόπισε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα και κάνε κάτι γι' αυτό. Εγώ θέλω να σταθώ σε μια δράση δική σας που είδα, η οποία θα μπορούσε να δοθεί σαν καλή πρακτική. Είναι κάτι δηλαδή το οποίο οι νέοι αγροτικών περιοχών θα μπορούσαν να επιδιώξουν να κάνουν. Και μιλάω για το Mayor Uncensored. Θέλετε να μας πείτε πώς ξεκίνησε αυτό? Το Mayor Uncensored είναι ένα βίντεο podcast. Ένα νέο και καινοτόμο project που θέλει να φέρει κοντά τους πολίτες με τη Δημοτική Αρχή. Στόχος μας είναι να δώσουμε στους πολίτες της Λάρισας τη δυνατότητα να συμμετέχουν ενεργά στη διαμόρφωση της συζήτησης και να εκφράζουν τις ανησυχίες τους και τις προτάσεις τους. Μέσω λοιπόν των social media δέχομαι ερωτήσεις από τους πολίτες και οι πιο ενδιαφέρουσες από αυτές απαντώνται σε κάθε επεισόδιο. Για κάθε λοιπόν θεματική ενότητα θα έχουμε έναν ή περισσότερους προσκεκλημένους που αντιπροσωπεύουν το θέμα της συζήτησης. Το πρώτο μας επεισόδιο ήταν αφιερωμένο στον τουρισμό, την εξωστρέφεια και τον πολιτισμό. Και καλεσμένο είχαμε τον Λαρισαίο ηθοποιό και σκηνοθέτη, τον Λάκη Λαζόπουλο. Το δεύτερο που προβλήθηκε πρόσφατα είχε θεματική τον αθλητισμό και συνομιλήσαμε με δύο διακεκριμένους νέους Λαρισαίους αθλητές, τη Μυρτώ Κασκαμπά, επίληκτη αθλήτρια της Εθνικής Ομάδας Ρυθμικής Γυμναστικής Γιασάν, και με τον Ανδρέα Τομεσί, πανελλήνια πρωταθλητή Ελλάδος στο τένις.
Ήταν κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον και οι δύο αυτές εμπειρίες και η αποδοχή από τον κόσμο δείχνει ότι γίνεται κάτι καλό. Οπότε, βελτιώνοντας ακόμα περισσότερο το επόμενο διάστημα, τα επόμενα επεισόδια, θέλουμε αυτό να το αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο, να το κάνουμε με τέτοιο τρόπο, ώστε να συμμετέχουν ακόμα περισσότεροι Λαρισαίοι για να μπορέσουμε να αφουγκραστούμε τις ανάγκες των Λαρισαίων, ποιες είναι οι ανησυχίες τους, ποιες είναι οι προτάσεις τους για ένα καλύτερο μέλλον για την πόλη που ζούμε. Γιατί η βασική προϋπόθεση για την επιτυχία μιας δημοτικής αρχής είναι να αφουγκράζεται τις ανάγκες των πολιτών. Και το Mayor Ancestor νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό εργαλείο στην κατεύθυνση αυτή. Μπορεί λοιπόν να υιοθετηθεί και από νέους, μπορεί να λειτουργήσει και αντίστροφα, μπορεί να είναι μια ιδέα για ανθρώπους άλλων χωρών, άλλων περιοχών. Ισχύει, γιατί με τα social media και με τις νέες μεθόδους που υπάρχουν για την επικοινωνία δεν υπάρχουν πλέον σύνορα, είναι πολύ πιο εύκολη η επικοινωνία και από την εμπειρία που έχουμε και την πληροφορία που έχουμε είναι κάτι εξαιρετικά πρωτότυπο, δεν έχει απαντηθεί κάπου αλλού σε τέτοιο επίπεδο, δηλαδή η τοπική εξουσία, σε εισαγωγικά αν μου επιτραπεί η έκφραση τοπική εξουσία, να έχει τόσο άμεση επαφή με τους δημότες, με τους πολίτες, γενικά με όλους τους ανθρώπους που έχουν προβληματισμούς και θέλουν να αποτυπώσουν τη δική τους πρόταση, το δικό τους προβληματισμό, το δικό τους ενδιαφέρον, την ανάγκη, την ανησυχία για την πόλη τους. Νομίζω ότι είναι κάτι πολύ καλό, το οποίο όσο περνάει ο καιρός θα εξελίσσεται ακόμα καλύτερα και θα αποτελέσει ένα πολύ σημαντικό εργαλείο στην προσπάθεια να ιεραρχήσουμε τις ανάγκες, να δρομολογήσουμε τις λύσεις, να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε κάτι χειροπιαστό, αξιοποιήσιμο, πραγματοποιήσιμο, για να μπορέσουμε να εκπληρώσουμε το στόχο μας που είναι η δημιουργία μιας αξιοβίωτης πόλης. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο και τα αποτελέσματα θα φανούν σύντομα. Υπέροχα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία.